Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας στο δεύτερο live του TikTok, όπου κληρώνουμε ένα GP Pointer. Ένας τυχερός νικητής θα είναι αυτός που θα το κερδίσει σήμερα. Εδώ το δοκιμάζω με ένα κέρμα κάτω από το κεραμίδι. Ένα κέρμα €1 σε αυτό το πλήρως λειτουργικό pinpointer, το καλύτερο οικονομικό pinpointer στην αγορά. Και ο τρόπος που κάνουμε τους διαγωνισμούς εμείς εδώ είναι πλήρως αδιάβλητος. Υπάρχει εδώ ένα πρόγραμμα, το Random Name Picker. Όσοι μας παρακολουθείτε τα τελευταία χρόνια, έχετε δει ότι ανακοινώνουμε τη λίστα με τις έγκυρες συμμετοχές, τις περνάμε σε ένα μηχάνημα, σε ένα online εργαλείο, το Random Name Picker, και κάνουμε κλήρωση, επιλέγει το πρόγραμμα τον τυχερό νικητή. Η λίστα λοιπόν αυτή αναρτάται, κάνουμε στιγμιότυπο καταγραφή κοντινό της οθόνης και θα το αναρτήσουμε και αυτό στα μέσα μας, στο YouTube και στο TikTok. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πριν προχωρήσω στην κλήρωση του νικητή και ξέρω ότι όλοι ανυπομονείτε, θα σας δείξω κάτι καινούριο που ήρθε σήμερα στο κατάστημα. Πρόκειται για τον ανιχνευτή, τον κορυφαίο της Quest, τον οποίο τον περιμέναμε πώς και πώς. Είναι το Quest V80, ένας πολυσυχνοτικός ανιχνευτής από 5 έως 60 kHz, δουλεύει με επιλογή μονής συχνότητας και από 7 έως 80 ταυτόχρονα πολυσυχνοτική εκπομπή με τεχνολογία HyperQ. Αυτό λοιπόν το μηχάνημα εδώ έχει 5 χρόνια εγγύηση. Βλέπετε, και κάνει κατάδυση έως και 5 μέτρα μέσα στο θαλασσινό νερό χωρίς κανένα πρόβλημα, χωρίς παράσιτα, λόγω της τεχνολογίας HyperQ, ταυτόχρονα πολλών συχνοτήτων όπως σας είπα. Θα έχουμε τον χρόνο να μιλήσουμε και να σας κάνω και μια γρήγορη παρουσίαση για αυτό το μηχάνημα. Ξέρω ότι θα το αγαπήσετε και αυτό όπως όλα τα μηχανήματα της Quest, γιατί είναι εύκολο στο χειρισμό και έχει απόδοση και χτυπάει ανιχνευτές διπλάσιας τιμής. Αυτά είναι τα ασύρματα ακουστικά του. Εδώ είναι η ράβδος από ανθρακόνημα, την οποία βλέπετε, και μπορεί να μαζέψει, είναι 4 τεμαχίων, μπορεί να μαζέψει στα 49 εκατοστά. Κανένας άλλος ανιχνευτής δεν έχει αυτή τη δυνατότητα για εύκολη και γρήγορη μεταφορά και κάνει μάλιστα και επίπεδη αναδίπλωση, βλέπετε. Μπαίνει σε ένα πολύ λεπτό σάκο. Λοιπόν, Quest V80 από σήμερα στο κατάστημά μας, με 5 χρόνια εγγύηση. Θα το δούμε και αυτό λίγο αργότερα και θα έχω την ευκαιρία να απαντήσω και στις ερωτήσεις σας. Έχει κάποιες νέες τεχνολογίες, έχει κάποιους αισθητήρες γυροσκοπίου που δεν έχουν άλλοι ανιχνευτές. Για αυτά θα μιλήσουμε, θα υπάρξουν παρουσιάσεις, θα υπάρξουν βιντεάκια από εδώ και μπρος, αφού ήρθε το μηχάνημα και ενημερώσεις λογισμικού. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο την λίστα με τις έγκυρες συμμετοχές. Να θυμίσω ότι γίνεται καταγραφή βίντεο της οθόνης με πρόγραμμα εσωτερικά. Θα το δείτε και εσείς live τώρα. Αυτά είναι τα ονόματά σας, είναι οι έγκυρες συμμετοχές του TikTok. Οποιοςδήποτε είχε τη δυνατότητα να μας ακολουθήσει και να αφήσει ένα σχόλιο με tag σε φίλους του, μπορούσε να μπει στην κλήρωση. Περνάμε λοιπόν γρήγορα στη λίστα με τις έγκυρες συμμετοχές. Θα τα δείτε αυτά και σε βιντεάκι με κοντινό στιγμότυπο της οθόνης από τον υπολογιστή. Τα γράφουμε όλα, έτσι. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Το πρόγραμμα που θα κληρώσει τον νικητή είναι το Random Name Picker, το βρίσκεται στο ίντερνετ. Αδιάβλητο πρόγραμμα. Θα κληρώσω νικητή και 2 επιλαχόντες. Πατάμε λοιπόν το Submit. Καλή επιτυχία σε όλους. Γυρίζει ο τροχός της τύχης. Ο νικητής λοιπόν, συγχαρητήρια, είναι ο Ανδρώνικος Ιακουμή. Λοιπόν, συγχαρητήρια σε εσάς ανήκει αυτό, αλλά είμαι υποχρεωμένος να κληρώσω και 2 επιλαχόντες. Συγχαρητήρια, μπράβο σας, για το ενδεχόμενο να μην ανταποκριθείτε. Πάμε λοιπόν Submit. Ο πρώτος επιλαχόντας είναι ο Γιώργος Κάλπης.
και άλλον έναν και πιστεύω ότι είμαστε εντάξει. Είναι ο DYJK5YNN. Λοιπόν, τι έκανες εδώ φίλε μου? 0 UUB, ok, πολύ ωραία. Λοιπόν, σταματάω την καταγραφή της οθόνης. Το έχουμε φυλάξει αυτό το στιγμιότυπο και θα ανέβει και αυτό στα μέσα μας και στο YouTube και στο TikTok. Λοιπόν, συγχαρητήρια στο τυχερό νικητή. Θα επικοινωνήσουμε μαζί σου με μήνυμα. Κέρδισες λοιπόν ένα G Pinpointer, τον καλύτερο οικονομικό ανιχνευτή Pinpointer στην αγορά, αξίας 35 ευρώ. Εύχομαι να σε συντροφεύσει σε όλες σου τις έρευνες και να σου φέρει πολλά όμορφα ευρήματα. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, εμείς θα συνεχίσουμε το σημερινό live. Θα πάω σε αυτό το καινούργιο μηχάνημα, το οποίο είναι κορυφαίο μιας εταιρείας η οποία στα τελευταία 6-7 χρόνια είναι η νούμερο 1 σε πωλήσεις παγκοσμίως, γιατί προσφέρει μηχανήματα οικονομικά, τον Quest X5, τον X10 Pro και τον Q35. Η Quest είναι κορυφαία σε πωλήσεις παγκοσμίως, έχει ξεπεράσει ακόμα και παλιές παραδοσιακές μάρκες. Τώρα δεν ανάγκη να τα πούμε αυτά, έτσι, να μιλήσουμε για συγκεκριμένες μάρκες, οι οποίες είναι παλιές στον χώρο, αλλά είχαν βατώσει, είχαν πέσει σε τέρμα, γιατί δεν δίνανε χαρακτηριστικά, δεν δίνανε νέα μοντέλα, δεν δίνανε απόδοση στη χαμηλή τιμή. Εδώ είμαστε Quest X5 190 ευρώ, Quest X10 Pro στα 245, το νέο Q35 καταπληκτικό εργαλείο με 5 χρόνια εγγύηση στα 360 ευρώ. Και τώρα η ναυαρχίδα της εταιρείας είναι το Quest V80. Λοιπόν, αυτό το μηχάνημα κάνει κατάδυση έως 5 μέτρα στο θαλασσινό νερό. Αλλά η Quest έρχεται να δώσει λύσεις σε προβλήματα. Βλέπετε τους κορυφαίους ανιχνευτές από όλες τις μάρκες, όσοι προσφέρουν αδιαπραγματοποίηση λένε 5 μέτρα κατάδυση. Ok, η XP λέει 20 μέτρα κατάδυση. Ποιο το πρόβλημα? Γιατί δεν μπορούμε να πάμε βαθύτερα από τα 5 μέτρα. Δεν μπορούμε να πάμε βαθύτερα από τα 5 μέτρα, διότι το μεγάφωνο εδώ, βρίσκεται ένα μεγάφωνο, έτσι, έχει μια μεμβράνη, το μεγάφωνο είναι ένας κόνος ο οποίος πάλεται. Αν θα πάμε βαθύτερα από τα 5 μέτρα, η πίεση του νερού θα παραμορφώσει το μεγάφωνο και θα χαλάσει ο ήχος. Αυτό λοιπόν βλέπω ανιχνευτές στην αγορά που πωλούνται από διάφορες μάρκες στα 1.200, στα 1.500 ευρώ και πάνω και στα 2.500 χιλιάρικα, γνωρίζετε εσείς, που δεν υπάρχει πρόνοια να γίνει αλλαγή του μεγαφώνου εύκολα και γρήγορα από τον οποιοδήποτε. Εδώ η Quest το έχει λύσει αυτό το θέμα. Αν κατά λάθος πάμε βαθύτερα από τα 5 μέτρα, αυτό το μεγάφωνο εδώ είναι αποσκόμενο. Θα σας δείξω τι γίνεται. Εδώ υπάρχει μια ταπούλα. Βγάζοντας την υπάρχει μια βίδα, την ξεβιδώνουμε, αλλάζουμε το χαλασμένο μεγάφωνο που το έσπασε η πίεση του νερού, να το πω απλά, και κουμπώνουμε ένα καινούριο με ένα μηδαμινό κόστος. Οπότε η Quest δίνει λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Να σας μιλήσω για νέες τεχνολογίες που δεν τις έχει εφαρμόσει κανένας άλλος κατασκευαστής. Αυτό το μηχάνημα στο ποινίο του έχει έναν αισθητήρα γυροσκοπίου που αντιλαμβάνεται την κίνηση του χεριού του χειριστή. Δηλαδή όταν ψάχνω και χτυπάω κάποιο στόχο, κάνω αυτή την κίνηση πέρα δόθε, έτσι. Όταν για κάποιο λόγο το ποινίο μου φύγει λίγο στραβά, η αναγνώριση του μετάλλου στην οθόνη θα είναι λανθασμένη. Το Quest V80 το αντιλαμβάνεται αυτό και παρουσιάζει ενδείξεις μόνο όταν η κίνηση του ποινίου είναι σταθερή και παράλληλη με το έδαφος. Παρουσιάζει ενδείξεις μόνο όταν κινείται ο δίσκος, γιατί όταν ο δίσκος μείνει ακίνητος, έχετε παρατηρήσει ότι οι ανιχνευτές που έχετε στην κατοχή σας πετάνε κάποιο λάθος νούμερο στην οθόνη. Αυτό δεν συμβαίνει εδώ. Όταν ο δίσκος κινείται και μόνο όταν κινείται και με το σωστό τρόπο εντελώς παράλληλα, το μηχάνημα αυτό παρουσιάζει τις ενδείξεις του μετάλλου. Αν ο δίσκος πάει λίγο στραβά, εάν ας πούμε δεν κουνήσετε καλά το δίσκο και υπάρξει εσφαλμένη ένδειξη, αυτή μπλοκάρεται από τον επεξεργαστή. Σας είπα λοιπόν τι σημαίνει αισθητήρας γυροσκοπίου, αλλά έχει και άλλες δύο εφαρμογές. Θυμάστε ότι για να κάνετε εξισορρόπηση εδάφους πρέπει να πατάτε το κουμπί, να ρυθμίσετε το μηχάνημα του έδαφους, να κάνετε αυτό το πάνω κάτω. Το μηχάνημα δεν χρειάζεται να πατήσετε πλέον κουμπί στο Quest V80 για να κάνετε εξισορρόπηση εδάφους. Αντιλαμβάνετε την κίνησή σας ότι κάνετε αυτό το πράγμα το πάνω κάτω
και αυτόματα κάνει εξισορρόπηση εδάφους. Διαβάζει τον αριθμό του μεταλλεύματος, τον φιλτράρει, ακυρώνει το μετάλλευμα και ψάχνετε εσείς χωρίς να πατάτε πλήκτρα. Δεν χρειάζεται να ρυθμίσετε το μηχάνημα πατώντας κανένα πλήκτρο. Να θυμίσω ότι στις 12 Οκτωβρίου, αφού ήρθαν τα μηχανήματα παγκοσμίως στις αντιπροσωπείες της Quest, στις 12 Οκτωβρίου ανέβηκε στο site της εταιρείας η αναβάθμιση λογισμικού, σύμφωνα με την οποία το ground balance τρέχει μόνιμα στη μνήμη του μηχανήματος. Οπότε δεν ανάγκη καν να κάνουμε την κίνηση πάνω κάτω, αλλά η ρύθμιση είναι αυτή ότι οτιδήποτε μικροαλλαγές στο μετάλλευμα της κάνει εξισορρόπηση μόνο του. Τώρα, αν έχουμε ένα πολύ δύσκολο μετάλλευμα ή δουλεύουμε στα προγράμματα Gold, τα οποία είναι πολύ ευαίσθητα για ψήματα χρυσού, για μικρά αντικείμενα, εκεί μπορούμε να κάνουμε το ground balance εμείς, χωρίς όμως να πατάμε πλήκτρα, για να απορρίψουμε ακόμα δυσκολότερο μετάλλευμα. Αλλά σε γενικές γραμμές για έναν άπειρο χειριστή δεν θα χρειαστεί ούτε το πάνω κάτω. Το ground balance τρέχει αυτόματα στο λογισμικό του νέου μηχανήματος. Λοιπόν, ο αισθητήρας γυροσκοπίου προσφέρει αυτές τις καινοτομίες και πολλές φορές όταν ψάχνετε κουράζεστε και αφήνετε το μηχάνημα στην άκρη. Το μηχάνημα όμως καταναλώνει την μπαταρία του. Εάν το κάνετε αυτό, ψάχνουμε και αφήνουμε το μηχάνημα ακούνητο, για κάποια δευτερόλεπτα δηλαδή συμβεί αυτό, αυτόματα το αντιλαμβάνεται ο αισθητήρας γυροσκοπίου και μπαίνει σε stand-by, μπαίνει σε αναμονή για να μην μας χαλάει την μπαταρία. Οπότε αν το ξεχάσετε και δεν το κάνετε πέρα δόθε, αν το αφήσετε σε οποιαδήποτε άλλη θέση, δηλαδή το πετάξετε και μέσα στο αυτοκίνητο, ας πούμε μέσα στο portbagage και δεν κινείται, δεν κάνει αυτή την κίνηση της έρευνας, αυτό το αντιλαμβάνεται και μπαίνει σε stand-by. Δεν ξέρω αν έχουμε κάποιες ερωτήσεις για να τις απαντήσουμε. Μας ρώτησαν για τη τιμή, όπου απάντησα γραπτά ότι είναι στα 700 ευρώ. Το Quest P80 είναι στα 700 ευρώ. Δουλεύει σε τεχνολογία HyperQ, εκπέμπει ταυτόχρονα από 7 έως και τα 80 kHz. Η τεχνολογία πολλαπλών συνοδείτων μας βοηθάει να μην έχουμε ψεύτικα σήματα στο αλατό νερό, να έχουμε ευαισθησία για πολύ μικρούς και για πολύ μεγάλους στόχους, έτσι. Το μηχάνημα δεν είναι επιλεκτικό, τα πιάνει όλα εξίσου καλά. Αλλά για έναν πολύ στοχευμένο χειριστή μπορεί να επιλέξει μία μεμονωμένη συχνότητα από τα 5 έως τα 60 kHz. Εδώ λοιπόν βλέπετε είναι η ράβδος από ανθρακόνημα. Αυτή εδώ είναι η ράβδος από ανθρακόνημα, η οποία είναι σε 4 τεμάχια. Εγώ μπορώ να την μαζέψω. Είναι στρογγυλή, κυλινδρική και μαζεύει πάρα πολύ γρήγορα. Βλέπετε τι κάνω τώρα. Και όταν μαζέψει, δεν μαζεύει όπως οι συμβατικοί ανιχνευτές έτσι. Πού θα το πάμε αυτό? Δεν μπαίνει σε έναν λεπτό σάκο. Κάνει επίπεδη αναδίπλωση. Δηλαδή, τι σημαίνει επίπεδη αναδίπλωση? Ότι μπορούμε το ποινίο να το κλείσουμε, έτσι, να το γυρίσουμε παράλληλα με την οθόνη, να κάνει επίπεδη αναδίπλωση και αυτό μας βοηθάει στο να μαζεύουμε το μηχάνημα πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή, να το, αυτό σημαίνει επίπεδη αναδίπλωση, εντάξει, και έτσι μπορεί και να ασφαλίσει, οπότε θα μπει σε ένα πάρα πολύ λεπτό σάκο. Ασύρματα ακουστικά τα περιλαμβάνει, είναι τα Wire-Free Pro, εδώ. Και να μιλήσουμε και για άλλες καινοτομίες της Quest. Η οθόνη είναι άσπρη και μαύρη. Η οθόνη αυτή όσο πιο έντονο είναι το ηλιακό φως, τόσο πιο εύκολα ευδιάκριτη είναι. Μπορούμε να κάνουμε έρευνα λοιπόν σε οποιαδήποτε συνθήκες φωτεινότητας με οθόνη νέας τεχνολογίας λευκού και μαύρου χρώματος. Εδώ είμαστε με εγγύηση 5 ετών, όπως σας είπα, όλα είναι ρυθμιζόμενα σε ύψος, όπως βλέπετε, ράβδος από ανθρακόνημα, επίπεδη αναδίπλωση ποινίου με οθόνη για να είναι πολύ λεπτό και να μαζεύεται και να μην πιάνει πολύ χώρο. Και μπορούμε φυσικά και να το ανοίξουμε από 49 εκατοστά. Δεν έχω δει καμιά ράβδο σε κορυφαίο ανιχνευτή να μπορεί να μαζέψει έως τα 49 εκατοστά. Έτσι. Είχαμε φτάσει, ας πούμε, μέχρι τα 58, είχαμε φτάσει μέχρι τα 59. Στα 49 εκατοστά τώρα είναι μόνο το Quest P80. Όπως βλέπετε εδώ το άνοιξα. Μπορεί να ανοίξει φυσικά και ακόμα περισσότερο.
Εδώ είμαστε, ένα νέο ποινίο ανθεκτικό πολύ λεπτού προφίλ και θα έχουμε και μεγαλύτερο και μικρότερο ποινίο σύντομα. Όλα θέλουν τον χρόνο τους. Κυλινδρική λοιπόν ράβδος από ανθρακόνημα. Και εδώ υπάρχει και ο φακός με 2 LED. Κατάδυση όπως είπαμε ως 5 μέτρα και με πρόνοια αλλαγής του μεγαφώνου από τον οποιοδήποτε. Η τιμή στο νέο μηχάνημα είναι 700 ευρώ. Και καλύπτεται από 5 ετή εγγύηση. Θα συνεχίσουμε λοιπόν τις επόμενες ημέρες, δοκιμές, οδηγίες χειρισμού για το νέο μηχάνημα. Τόσο και σε βίντεο. Είμαστε έτοιμοι με τις γραπτές οδηγίες χειρισμού, με το manual. Όποιος παραγγείλει πλέον το Quest V80 θα έχει και οδηγίες χειρισμού στα ελληνικά. Μας ρωτάνε αν επιτρέπεται η αναζήτηση σε παραλίες αυτή την εποχή. Οποιοςδήποτε λοιπόν αγοράσει ανιχνευτή μετάλλων μπορεί να κάνει και την αίτηση και να συμπεριλάβει σε αυτή την αίτηση 10-15 παραλίες. Έχουμε δείξει τον τρόπο. Η αίτηση παρέχεται με την αγορά του ανιχνευτή, μαζί και μια υπεύθυνη δήλωση. Μπαίνουμε στο κτηματολόγιο, κάνουμε εκτύπωση αυτών των παραλίων. Έχουμε ένα βιντεάκι το οποίο το δίνουμε σε όλους τους πελάτες που ενδιαφέρονται να κάνουν την αίτηση, να δουν πώς πιλωτικά εγώ βγάζω το χάρτη. Μαζεύουμε 10-15 χάρτες από το κτηματολόγιο και τους δίνουμε μαζί με την αίτηση λοιπόν. Και έτσι τρέχει η αίτησή μας. Και μπορούμε να πάρουμε άδεια χρήσης για αυτές τις παραλίες. Γιατί να δώσουμε χάρτες, γιατί το κράτος θέλει να κάνει έναν έλεγχο ότι οι παραλίες είναι καθαρές, είναι μακριά από αρχαιολογικούς χώρους και να σας δώσει άδεια χρήσης του ανιχνευτή. Νομίζω ότι ανά την επικράτεια πρέπει να τρέχουν γύρω στις 700 άδειες χρήσης, οι πιο πολλές είναι για παραλίες. Λοιπόν, αυτό μπορεί να γίνει και θα σας βοηθήσουμε και εμείς για τον τρόπο. Αν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση. Ερώτηση όχι, απλώς λένε ότι το Quest Q35 είναι πολύ καλό, λέει πάρα πολύ καλό μηχάνημα. Μπορούμε να το δείξουμε και αυτό. Το Quest λοιπόν Q35 είναι το μόνο στην κατηγορία τιμής του και πωλείται στα 360 ευρώ, το μόνο που προσφέρει κάποια χαρακτηριστικά. Χαρακτηριστικά τα οποία δεν τα παρέχει κανένας άλλος ανιχνευτής σε αυτή την τιμή. Έχει ασύρματο ακουστικό, εδώ το βλέπετε. Αυτό είναι το ασύρματο ακουστικό του, το οποίο μαζεύει. Στην τιμή 360 ευρώ λοιπόν το μόνο μηχάνημα που έχει ασύρματο ακουστικό. Το μόνο μηχάνημα στην τιμή 360 ευρώ που έχει 5 έτη εγγύηση. Καλά ακούσατε, 5 έτη εγγύηση στα 360 ευρώ. Το μόνο μηχάνημα στην τιμή του που μπορεί να κάνει κατάδυση στο αλμυρό νερό έως και 5 μέτρα και έχει πρόγραμμα ειδικά για αυτή τη λειτουργία, για το αλατόνερο, για να μην έχει παράσταση, να μην έχει παρεμβολές. Το μόνο στην τιμή του που δεν ανάγκη να δουλεύουμε κουνώντας το δίσκο, έτσι έχετε δει όσοι ξεκινάτε τώρα την ανίχνευση μετάλλων, σας φαίνεται λίγο δύσκολο ότι πρέπει να κάνω συνέχεια αυτό για να χτυπάει και αν το αφήσω στο κίνητο σταματάει να χτυπάει. Και τι θα γίνει λοιπόν αν θα πάμε εμείς να ψάξουμε αναμεταξύ από κλαδιά, θάμνους, δέντρα που δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό έτσι σε ένα στενό περιορισμένο χώρο στην ελληνική φύση. Έχει λοιπόν πρόγραμμα που το κλειδώνουμε, το static, και μπορούμε να πάμε αργά, να αφήνουμε το δίσκο ακούνητο, να πατάμε τα χόρτα, να βάζουμε το δίσκο ακούνητο και να παίρνουμε σήμα, να μην μας αναγκάσει να κάνουμε αυτό. Λοιπόν, για αυτούς τους λόγους το αγαπήσατε αυτό το μηχάνημα. Με φωτιζόμενη οθόνη, απόρριψη του μεταλλεύματος αυτόματα με την επιλογή τρακών. Δεν θα ακούσω ψεύτικο ήχο από σιδηρόπετρα, από κεραμίδι. Το μηχάνημα δίνει την εντολή τρακών με τα 2 κουμπάκια αυτά ταυτόχρονα. Απορρίπτει το μετάλλευμα, σιδηρόπετρες, κεραμίδια μόνο του. Και είναι το μόνο σε αυτή τη τιμή που έχει αυτή τη ράβδο, τη θαυματουργή ράβδο που μπορεί να ανοίξει από 145 εκατοστά και να κλείσει έως και τα 59. Βλέπετε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, μαζεύω και τις ασφάλειες για να πάρετε μια ιδέα. Για να μπει μέσα στον οποιοδήποτε σάκο και να μεταφέρετε εύκολα. Και ρυθμίζεται εύκολα με κλειψάκια, δηλαδή πέρασε η εποχή που εδώ πέρα υπήρχε μια μπίλια που την πατάγαμε, την τραβάγαμε. Αυτό λοιπόν μπορεί να ρυθμιστεί σε οποιοδήποτε ύψος για τον οποιοδήποτε. Και μπορεί φυσικά να γίνει απόσπαση να το χωρίσουμε στα 3 κομμάτια της ράβδου. Quest Q35 με 360 ευρώ και ήδη είναι best seller. Ήρθε στην Ελλάδα 15 Σεπτεμβρίου. Τρομερά μεγάλη ζήτηση. Σας ευχαριστώ
που το αγαπήσατε και εγώ έκανα ό,τι μπορούσα. Έχω 3 βιντεάκια στο YouTube για να σας βοηθήσω. Έχω ένα βιντεάκι πώς δουλεύει στην παραλία με το αλατόνερο. Έχω ένα βιντεάκι πώς δουλεύει στο βουνό με το στατικό πρόγραμμα που δεν ανάγκη να κουνάμε το δίσκο μέσα σε εμπόδια, θάμνους, πέτρες, θάμνους, κλαδιά, έτσι. Και έχω και ένα τελευταίο βιντεάκι το οποίο είναι 26-27 λεπτά, το οποίο είναι τα πάντα, είναι οδηγίες χειρισμού, ζουμάρισμα στην οθόνη την κάθε μια ρύθμιση και σας κάνω παραδείγματα. Λοιπόν, αυτά σαν αντιπρόσωπος προσφέρω στους πελάτες μου. Δεν είναι μόνο να πουλήσουμε το μηχάνημα, να λέμε ωραία λόγια, είναι και το after, ο πελάτης να έχει οδηγίες χειρισμού, να μπαίνει και να βλέπει τι κάνει το μηχάνημα. Έτσι. Και γραπτά οδηγίες χειρισμού. Και η εγγύησή μας εδώ είναι και αυτή πενταετής. Ρωτάνε αν εξισορροπεί το έδαφος. Ναι, βέβαια. Μα το έχουμε δείξει. Μπορείτε να μπείτε στο YouTube Quest Q35 οδηγίες χειρισμού και θα δείτε. Πάντοτε λοιπόν εγώ σαν επαγγελματίας έχω και εγώ τα δικά μου εργαλεία, τα οποία είναι αυτά εδώ. Είναι το κεραμίδι μεσαίας δυσκολίας μετάλλευμα. Είναι ψημένο στο φούρνο αυτό. Και αυτό είναι δύσκολο γιατί τα ψήγματα λιώσανε με την υψηλή θερμοκρασία. Έχω το κεραμίδι και τη σιδηρόπετρα. Και όταν δείχνω το χειρισμό, οδηγίες χειρισμού ενός ανιχνευτή, τα πετάω κάτω και περνάω από το κεραμίδι, περνάω από τη σιδηρόπετρα και βλέπουμε ότι το μηχάνημα μπορεί να τα κάνει απόρριψη και πόσο γρήγορα τα κάνει απόρριψη. Και πώς τα κάνει απόρριψη αυτόματα και πώς τα κάνει χειροκίνητα. Λοιπόν, αυτά είναι τα εργαλεία μου σαν επαγγελματίας, δεν τα αλλάζω. Γιατί εδώ μπορώ να διαγνώσω ακόμα και τη βλάβη που έχει κάποιο μηχάνημα, αν υπάρξει κάποιο πρόβλημα δηλαδή στο δίσκο του οτιδήποτε. Θα τα δείτε πώς κάνει εξισορρόπηση εδάφους. Γιατί και αυτό είναι δύσκολο, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι σιδηρόπετρο. Και έχω και πιο δύσκολα υλικά ακόμα. Έχω και άμμο από τη Σαντορίνη. Έχω να σας δείξω, τα έχετε δει ορισμένοι και σε διάφορα βιντεάκια. Λοιπόν, ναι, ό,τι λέμε το δείχνουμε και στην πράξη. Άλλη ερώτηση. Σε τι βάθος φτάνει? Αυτό τώρα είναι μια ερώτηση που εξαρτάται από 2 παράγοντες. Δηλαδή, διαφορετικό είναι το βάθος που θα έχουμε για ένα δαχτυλίδι, για ένα κέρμα νερό. Διαφορετικό είναι το βάθος που θα έχουμε για ένα κυβότιο εδώ από σφαίρες. Διαφορετικό βάθος θα έχουμε για ένα κασόνι, όπως βλέπετε εδώ, έτσι. Και γράφεται ότι 1940 να το δούμε, είναι επίκαιρο. Να σας το απαντήσω, δηλαδή το πρώτο κλειδί για το πόσο βαθιά θα χτυπήσει είναι ο όγκος, η επιφάνεια του μετάλλου. Το δεύτερο είναι αν δουλεύετε πρόγραμμα κίνηση ή το στατικό. Το στατικό πάει πιο βαθιά για μεγάλα αντικείμενα. Και το τρίτο κλειδί για το πόσο βαθιά θα πάει είναι η ικανότητα αυτού του μηχανήματος να αλλάζει τις συχνότητες. Μπορεί να δουλέψει 5 kHz, 13-21. Αν θέλεις βάθος, βάζεις 5 kHz, βάζεις το στατικό που δεν σε αναγκάζει να κουνάς το δίσκο και για ένα ντενεκέ λαδιού, για ένα κυβότιο μεγάλο, θα πας πάνω από 1 μέτρο. Μπορεί να πας και 1,10 και 1,20, μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει. Θα φτάσει εκεί με 360 ευρώ και το έχω δείξει σε αγωγό. Όποιος θέλει, μπορούμε να κάνουμε και την παρουσίαση. Στα βιντεάκια μας αυτά, Quest Q35 οδηγίες χειρισμού στο YouTube, έχουμε έναν αγωγό, είναι στο 1 μέτρο βάθος, σταθερό το μηχάνημα, βάζουμε το κυβότιο μέσα βαθιά, έτσι σχεδόν μπαίνει όλο το χέρι μέσα. Το έχουμε κάνει και αυτό live για να δείξουμε το μέγιστο βάθος. Δεν θα πιάσουμε 1 και 20 για 1 ευρώ, θα πιάσουμε για ένα κυβότιο πυρομαχικών, για ένα ντενεκέ λαδιού. Μέχρι εκεί λοιπόν μπορούμε να φτάσουμε. Πιο βαθιά, αν θέλετε, υπάρχουν ανιχνευτές φαλμικοί εδώ, με τελάρα, Geosensys, Lawrence, να πάμε και στα 2 και στα 3 μέτρα. Δεν έχει νόημα, πιστεύω, σε αυτό, έτσι, για το μέσο χομπίστατο αυτό το πράγμα. Έχουμε καμιά άλλη ερώτηση? Η άδεια χρήση και κατοχής δεν κοστίζει. Γιατί βλέπω εδώ πέρα ένα σχόλιο που λέει ότι κανένα 80 νομίζω ήταν η άδεια. Όχι, δεν στοιχίζει η άδεια κατοχής. Στην άδεια κατοχής θα βρείτε μια φόρμα όσο αγοράσετε το μηχάνημα, τη στέλνετε στο Υπουργείο Πολιτισμού και έρχεται η άδεια κατοχής στο email σας. Όσοι το θέλουν, αφού αγοράσουν το μηχάνημα, μπορούμε να κάνουμε την αίτηση και εμείς για τον πελάτη. Αν μας το ζητήσετε, μας δίνετε τα στοιχεία σας και κάνουμε την αίτηση. Διαφορετικά την κάνετε μόνοι σας. Την αίτηση για άδεια κατοχής. Θα έρθει λοιπόν η άδεια κατοχής εντελώς δωρεάν, σας καλύπτει για τη μεταφορά στο δρόμο. Οπουδήποτε πάτε με τον ανιχνευτή σας χωρίς καπτικά εργαλεία, δηλαδή σας καλύπτει να σας βρουν με τον ανιχνευτή δηλωμένο και ένα κασμά. Εν πάση περιπτώσει, αυτή είναι η άδεια κατοχής. Για άδεια χρήσης, πάλι θα σας δώσω την αίτηση και την υπεύθυνη δήλωση να τα κάνετε μόνοι σας. Εκτυπώνετε τους χάρτες που θέλετε να ψάξετε τις περιοχές από το κτηματολόγιο
Έχω βιντεάκι πώς γίνεται αυτό, τα στέλνετε στο Υπουργείο Πολιτισμού και ξεκινάτε λοιπόν την αίτηση για άδεια χρήσης. Εκεί μπορώ να σας βοηθήσω γι' αυτό. Μπορείτε να με ρωτήσετε, να με συμβουλευτείτε ό,τι θέλετε. Οπότε δεν χρεώνεται η άδεια χρήσης. Δεν την κάνουμε εμείς για σας, αλλά είναι εύκολο με το βιντεάκι να το κάνετε μόνος σας. Αν σε οποιοδήποτε έλεγχο βρεθεί σε πορπαγκάζ αυτοκινήτου, το καθιστά παράνομο. Φανταστείτε λοιπόν ότι μεταφέρετε τον ανιχνευτή μετάλλων και έχετε την άδεια κατοχής. Η άδεια κατοχής είναι μια αίτηση που πάει στο Υπουργείο Πολιτισμού και κατόπιν έρχεται ο αριθμός μικρό, η άδεια κατοχής, την οποία την έχετε μαζί με τον ανιχνευτή σας. Αν σας σταματήσει το αστυνομικό όργανο και βρει ανιχνευτή, του λέτε ορίστε, είναι δηλωμένος, γεια σας, καλημέρα σας. Το Q35 η μπαταρία τι αυτονομία έχει? Η μπαταρία του Q35 μπορεί να δουλέψει 20 ώρες ή και πάνω, ανάλογα, ας πούμε, αν χτυπάει το μηχάνημα, αν έχει στο φως αναμένο, ανάλογα τη συχνότητα, αλλά 20 ώρες τις πιάνουμε, 20 ώρες plus, να πούμε έτσι, για να είμαστε αντικειμενικοί. Πόσο καιρό κάνει για να βγει η άδεια από το κτηματολόγιο? Η άδεια κατοχής μπορεί να σας έρθει στις 5, 10, 15 μέρες, 20. Τώρα υπάρχουν και κάποια φαινόμενα, κάποιοι υπάλληλοι ας πούμε, που καθυστερούν και περισσότερο. Αυτά για την άδεια κατοχής, αλλά ο μέσος όρος είναι εκεί γύρω στις 20 μέρες με ένα μήνα. Τώρα για την άδεια χρήσης έχω δει και 2 μήνες, έχω δει και plus, έχω δει και 3 και 4 και 5 και 6. Τα έχω δει αυτά, έτσι. Μιλάμε για δημόσιο, τι να κάνουμε. Δεν είναι τα πράγματα όπως θα το θέλαμε, αλλά οι αρμόδιοι είναι σε διάθεση να μας ακούσουν και πιστεύω ότι θα γίνουν τροπολογίες και θα γίνουν τα πράγματα πιο απλά, πιο εύκολα, πιο γρήγορα, ακόμα και για αυτούς, έτσι. Γιατί είναι γραφειοκρατία μεγάλη το να ελέγξουν χάρτες, αρχαιολόγοι, να δουν, ας πούμε, ότι υπάρχει αρχαιολογικός χώρος εκεί κοντά, να σας δώσουν άδεια. Όλα αυτά είναι χρονοβόρα. Πιστεύω ότι θα έχουμε καλυτέρευση σε αυτό το χόμπι και μια αυτοματοποιημένη διαδικασία να αγοράζεις το μηχάνημα και να υπάρχουν ζώνες όπου θα έχει εγκριθεί η ελεύθερη χρήση του ανιχνευτή χωρίς να προηγηθεί αίτηση. Είναι θετική να το ακούσουν αυτό και πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα γίνει, γιατί είναι win-win κατάσταση. Εξυπηρετεί και εμάς, εξυπηρετεί και αυτούς, να μην χειρίζονται αιτήσεις. Άλλη ερώτηση? Ρωτάνε για το Q35 αν πιάνει κενό και σε τι βάθος. Θα πιάσει μέτανο. Θα πιάσει μέτανο μέσα στο κενό. Φανταστείτε το όπου και να πάμε και να υπάρχουν στο χώμα από βροχμές, από σκισίματα εδάφους, από φυσικά κενά, γίνεται ένας πανικός, έτσι. Θα πιάσει το μέταλλο, δεν θα πιάσει το κενό σαν κενό. Και προχωράμε στα XP. Σε πρώτο στάδιο μας ρωτάνε το σακίδιο πλάτης της XP πόσο κοστίζει. Σακίδια πλάτης εδώ υπάρχουν 2 ειδών. Είναι αυτό, το οποίο είναι λεπτούλι, όπως βλέπετε. Δεν είναι αδιάβροχο εδώ το ύφασμά του. Δεν έχει σκληρή πλάτη. Έχει μέσα μία τσεπούλα, στην οποία μπορούμε να βάλουμε το ποινίο και δίπλα μπορούμε να βάλουμε το μπαστούνι. Και είναι αυτό εδώ το σκληρό υλικό, το οποίο έχει αδιάβροχο ύφασμα. Το βλέπετε τι σημαίνει αδιάβροχο ύφασμα. Έχει σκληρή πλάτη, με αυτά τα σφουγγαράκια εδώ για να μην υδρώνουμε. Έχει θέσεις για τα πάντα με λωρίδες velcro μέσα. Μπορούμε και το ρυθμίζουμε. Αυτά εδώ είναι τα velcro μέσα που έχει. Βλέπετε. Μπορούμε να βάλουμε εδώ τις άδειές μας και να μην τις πιάσει καθόλου η βροχή. Μπορούμε να στηρίξουμε εδώ σκαπτικό. Έχει θικούλες για τα πάντα. Έχει και κουκούλα που το καλύπτουν ολόκληρο για να μην λερώνει και να μην βρέχεται. Έχει τσαντάκι για τα ευρήματα εδώ με αδιάβροχη θικούλα για τα σοβαρά ευρήματα που θα βρούμε. Τη θήκη για το τηλεχειριστήριο της XP και το κινητό μας. Αυτό λοιπόν είναι το πιο ποιοτικό σακίδιο πλάτης για μεταφορά ανιχνευτή μετάλλων και ονομάζεται Backpack 280. Έχει πάρα πολλές θήκες μέσα. Έχει θέσεις για τα πάντα. Θα σας δείξω εδώ τι σημαίνει θέσεις για τα πάντα. Για να καταλάβετε πόσες πολλές θέσεις έχουμε και αδιάβροχο ύφασμα. Και εδώ έχουμε 2 τιμές βέβαια, έτσι. Έχουμε το απλό σακίδιο στα 55 ευρώ και αυτό θα πάρει παγούρι και αυτό θα πάρει pinpointer εδώ. Και τα ακουστικά μας εδώ. Το απλό σακίδιο είναι στα 55 ευρώ, το backpack 2,40 και το backpack 2,80. Το βλέπετε εδώ. Αυτό είναι στα 140 ευρώ μαζί με αυτά τα παρελκόμενα. Το Finds Pouch της XP για τα ευρήματα, τα απλά ευρήματα και τα πιο σημαντικά εδώ και τη θήκη κινητού
και τηλεχειριστηρίου XP. Εδώ λοιπόν το backpack 280 είναι στα 140 ευρώ. 140 και 55. Τα καλύτερα σακίδια πλάτης για ανιχνευτές μετάλλων. Θέλουν να δείξουμε το Deus 2. Deus 2 λοιπόν είναι ο κορυφαίος ανιχνευτής της XP, είναι αυτό εδώ το μηχάνημα. Είναι ο μόνος κορυφαίος ανιχνευτής ψηφιακός που μπορεί να κάνει κατάδυση έως και 20 μέτρα. Γιατί οι ανταγωνιστές μας πάνε μέχρι τα 5. Η XP έχει ένα σύστημα εξισορρόπησης της πίεσης με γκρι τάπα και κόκκινη τάπα που επιτρέπει στο μεγάφωνο να κάνει κατάδυση έως και 20 μέτρα και να μην παραμορφωθεί. Οι ανταγωνιστές μας πάνε μέχρι 5. Είναι ο πιο ελαφρύς ανιχνευτής μετάλλων στην αγορά. Ο μόνος που έχει μια εγγύηση που καλύπτει τα πάντα για 5 χρόνια. Είναι ο μόνος ασύρματος ανιχνευτής, δηλαδή μπορώ το χειριστήριο το βάλω στην τσέπη μου, να κάνω έρευνα με το δίσκο έτσι για να είμαι πιο ξεκούραστος. Ή μπορώ να βγάλω το δίσκο που δεν έχει καλώδια, βλέπετε. Να το ρίξω σε ένα σάκο και να κουνάω ένα σάκο να κάνω έρευνα ή να στείλω το δίσκο σε μια τρύπα στα 10 μέτρα κάτω, στα 15 μέτρα κάτω, 15 μέτρα μακριά έως και 20 μέτρα μακριά από το τηλεχειριστήριο και να κάνω έρευνα σε ένα πηγάδι για παράδειγμα, χωρίς να αναγκαστώ να το επισκεφτώ εγώ, χωρίς να μπω μέσα στην τρύπα. Έτσι. Αυτά λοιπόν παρέχει XP, έχει ελληνικό μενού στην οθόνη του, έχει 5 χρόνια εγγύηση και βάθος καταπληκτικό. Πριν από λίγες μέρες κάναμε και κάποιο βιντεάκι στην Κόρινθο σε ένα γνωστό δοκιμαστήριο, το δοκιμαστήριο του Σιδερά και μετρήσαμε αντικείμενα τα οποία έχει εκεί πάνω από μέτρο και ένα 20 και ένα 30 και ακόμα βαθύτερα μέχρι ένα μισή μέτρο μπορούμε να φτάσουμε σε μεγάλα αντικείμενα. Αυτός ο ανιχνευτής είναι κορυφαίος, είναι πολλών συχνοτήτων, είναι το μόνο που δουλεύει ταυτόχρονα από 4 έως 45 kHz και φτιάχνω κάποια προγραμματάκια στη μνήμη του να σας εξυπηρετήσω για να πιάσετε το μέγιστο βάθος από την πρώτη μέρα. Δηλαδή, δεν υπάρχει ας πούμε η ερώτηση τι πρόγραμμα να βάλω, τι ρύθμιση να κάνω. Έχει το πρόγραμμα μεγάλα για full βάθος και το πρόγραμμα νόμισμα όπου έχει τον παλμογράφο που δεν έχουν άλλοι ανιχνευτές. Ο παλμογράφος λοιπόν μας διευκρινίζει το τζίγκο και το λευκοσίδηρο που οι άλλοι ανιχνευτές και οι κορυφαίοι ακόμα τα λαθεύουν και τα δείχνουν σαν ευγενές μέταλλο. Και η τιμή του? XP Deus 2 ως έχει εδώ, όπως το βλέπετε και με το μεγάλο δίσκο ακόμα είναι στα 1.200 ευρώ. Ωραία, μας ρωτάνε αν οι παιδικοί ανιχνευτές θέλουν άδεια. Και να το δείξουμε κιόλας μια στιγμή. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, εδώ είμαστε με το παιδικό ανιχνευτή. Η ερώτηση είναι αν ο παιδικός ανιχνευτής θέλει άδεια. Βλέπετε λοιπόν τι είναι αυτό εδώ το πράγμα. Είναι ένα παιχνίδι στην ουσία. Φανταστείτε να το κρατάει ένα παιδάκι, ξέρω εγώ, 5-6 χρονών και να παίζει στην παραλία. Εγώ δεν πιστεύω ότι μπορεί κάποιος λιμενικός ή αστυνομικός να ασχοληθεί με το παιχνίδι του παιδιού. Εντάξει. Αλλά αν θα πάμε με το γράμμα του νόμου, δεν εξαιρεί η νομοθεσία αν ο ανιχνευτής είναι μικρός ή μεγάλος, είναι παιδικός ή για ενήλικες, δεν εξαιρείται. Αλλά εγώ πιστεύω ότι δεν πρόκειται να ασχοληθεί κανείς με αυτό. Αν θέλετε λοιπόν να το δηλώσετε, να πάρετε άδεια κατοχής, να κάνετε αίτηση για άδεια χρήσης και βέβαια μπορείτε. Αλλά εγώ το βλέπω σαν ένα παιδικό παιχνίδι όπως είναι, με ικανότητα να χτυπήσει ως 10 πόντους. Δεν εξαιρείται, θα σας μιλήσω ειλικρινά. Αλλά δεν έχει ασχοληθεί και κανένα όργανο αστυνόμος ή ας πούμε λιμενικός με το παιδί το οποίο παίζει. Μπορείτε εσείς, για να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο, εν κατακλείδη να το πούμε αυτό, να το δηλώσετε. Και θα κάνουμε εμείς εδώ και κάποια δωράκια τώρα στις μέρες που έρχονται, μαζί με σκαπτικά εργαλεία εδώ για την άμμο, για τους μικρούς φίλους μας να πέσουν και να το ευχαριστούν το παιχνίδι τους ακόμα καλύτερα. Junior Detector με 60 ευρώ. Πανάλαφρο, αυτόματο, το ανοίγεις και ψάχνεις. Οτιδήποτε άλλες ερωτήσεις θα τις ακούσουμε. Δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις αυτή τη στιγμή. Οκ. Λοιπόν, έχουμε ανακοινώθηκε ο νικητής. Έχει ανακοινωθεί. Σε όσους δεν ήταν μέσα εκείνη τη στιγμή θα το γράψουμε και σε story. Τέλεια. Λοιπόν, φίλες, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας στο δεύτερο live του TikTok. Σας ευχαριστώ για τις συμμετοχές σας. Πρωτίστως αυτό έγινε για να γιορτάσουμε, για να σας ευχαριστήσουμε
για τους 5.000 ακόλουθους στο TikTok. Και δεν έχουμε και ενεργή παρουσία εδώ και πολλούς μήνες, αλλά βλέπω ότι μας στηρίξατε, μας αγαπήσατε όπως πάντα. Το κατάστημα Κυρίτσης λειτουργεί εδώ και 27 χρόνια, από το 1996. Και το εγχείρημά μας στο TikTok έχει στεφθεί με πολύ μεγάλη επιτυχία, επειδή εσείς μας αγαπάτε και μας στηρίζετε. Γι' αυτό λοιπόν για τους 5.000 ακολούθους σας ευχαριστούμε, και για να σας ευχαριστήσουμε προχωρήσαμε λοιπόν και κάναμε και αυτή την live κλήρωση δίνοντας ένα GP Pointer, και έρχεται και η εορταστική περίοδος όπου θα γίνουν και άλλες κληρώσεις και άλλα δώρα. Λοιπόν, ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας στο σημερινό live. Ευχαριστώ από καρδιάς για τους 5.000 ακόλουθους στο TikTok και φυσικά έπεται και συνέχεια. Έτσι. Να είστε καλά λοιπόν. Γεια σας φίλοι.